Ήρθε η ώρα να σχεδιάσουμε μια κυκλική σκάλα, χρησιμοποιώντας όλες τις εντολές που έχουμε μάθει μέχρι σήμερα. Ξεκινάμε σε κάτωψη και σχεδιάζουμε ένα κύκλο ο οποίος θα έχει ακτίνα 1 μέτρο, όσο έχουν συνήθως οι κυκλικές σκάλες που συνδέουν δύο ρόφους. Θα σχεδιάσουμε μία ακτίνα του κύκλου και με την εντολή Polar Array, που σημαίνει κυκλική διάταξη, θα σχεδιάσουμε αυτό εδώ το αντικείμενο. Μας ζητάει το κέντρο της διάταξης και μετά πόσες φορές θέλουμε να αντιγράψει γύρω από το κέντρο την ακτίνα του κύκλου. Εμείς, εφόσον θέλουμε να έχουμε 17 σκαλοπάτια, αποφασίσαμε να είναι 17, θα πατήσουμε 17. Μας λέει καθόλου την περιφέρεια του κύκλου, 360 μοίρες, πατάμε ναι. Ας γυρίσουμε σε άλλη προβολή και τώρα θα σχεδιάσουμε με την εντολή Helix Helix τη διαδρομή που θα κάνουν τα σκαλοπάτια. Πατήσαμε το εικονίδιο και μας ζητάει να του δώσουμε το κέντρο της βάσης, το οποίο θα είναι αυτό, και πόση θα είναι η ακτίνα του κύκλου. Είπαμε να είναι 1 μέτρο. Η ακτίνα στο επάνω μέρος της έλικας πάλι 1 μέτρο. Enter λοιπόν. Πόσο θα είναι το ύψος? Εμείς θέλουμε να είναι 3 μέτρα. Αλλά πριν από αυτό θέλουμε να του δηλώσουμε ότι θέλουμε να κάνει μόνο μία στροφή. Άρα θα πρέπει από τη λέξη turns, που είναι στροφή, να πατήσουμε το tab, enter, και να του πούμε ότι θα είναι μία η στροφή. Και μετά μας ζητάει το ύψος του άξονα, που θα είναι 3 μέτρα, το δεχόμαστε 3. Αυτή είναι η διαδρομή την οποία θα κάνουν τα σκαλοπάτια. Εδώ θα είμαστε στο ισόγειο και εδώ στον πρώτο όροφο. Και αυτή εδώ η απόσταση είναι 3 μέτρα.